Εγώ θέλω να δώσω σε σένα προσωπικά πάρα πολλά συγχαρητήρια για ό,τι έχεις πετύχει μέχρι σήμερα. Νομίζω ότι το μήνυμα όλων των αθλητών και των αθλητριών μας είναι ότι οι Ελληνίδες και οι Έλληνες μπορούν να πετύχουν το αδύνατο. Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ ισχυρό μήνυμα που πρέπει να το εισπράξουμε όλοι μας, όχι μόνο οι αθλητές. Οι αθλητές μας έχουν ήδη γράψει τη δική τους ιστορία και μόνο με τη συμμετοχή τους σε αυτούς τους αγώνες, αλλά εγώ εύχομαι πάρα πολλές επιτυχίες και πολλά μετάλλια, γιατί το αξίζετε και γιατί αξίζει ο κόπος και η προσπάθεια που έχετε καταβάλει όλα αυτά τα χρόνια. Θέλω να πω συγχαρητήρια σε όλους τους αθλητές, τις αθλήτριες, τις οικογένειές τους που στέκονται δίπλα τους. Μιλώ και ως μητέρα, όχι μόνο ως πρόεδρος ενός κόμματος, και το νιώθω βαθιά, την περηφάνεια που μπορεί να νιώθει μια μάνα αυτές τις στιγμές, στους προπονητές, αλλά και σε όλους τους ανθρώπους και τους παράγοντες του χώρου που έχουν καταφέρει να κάνουν την παραολυμπιακή μας ομάδα τόσο μεγάλη. Έχει αποκτήσει παράδοση. Και επειδή μιλήσαμε για την ιστορία, δεν μπορώ να μην θυμηθώ λίγο τους παραολυμπιακούς αγώνες του 2004. Συμμετείχα τότε λίγο ένα μικρό λιθαράκι ως υπερνομάρχης και είχαμε καμαρώσει τους αθλητές μας από κοντά. Είχαμε τότε την ευκαιρία, μια πάρα πολύ μεγάλη ομάδα, συμμετοχή ρεκόρ, πάνω από 130 αθλητές και 20 μετάλλια. Και τότε είχε γίνει ένα πολύ μεγάλο πρόγραμμα προσβασιμότητας και έτσι κατάφερε να είναι προσβάσιμη η Ακρόπολη. Είναι σημαντικό να τα θυμόμαστε όλα αυτά, γιατί αυτή η μεγάλη κληρονομιά χρειάζεται να έχει συνέχεια. Για άλλη μια φορά εύχομαι καλή επιτυχία. Σας αποχαιρετάμε σήμερα με τις πιο θερμές μας ευχές και τη δέσμευση να είμαστε κοντά σας, όχι μόνο όταν θα επιστρέψετε, που είμαι σίγουρη θα γυρίσετε με πολλά μετάλλια, αλλά κάθε μέρα στον καθημερινό σας αγώνα. Εκεί έχει μεγαλύτερη αξία να είμαστε κοντά. Ευχαριστώ πολύ και συγχαρητήρια.